Αν η ελληνιστική περίοδος είναι σημαντική για τη φιλοσοφία, ο λόγος είναι πως κατά τη διάρκεια της άνθησαν πολύ σημαντικά φιλοσοφικά συστήματα. Μία ιστορική αναφορά θα ήθελα να κάνω. Τη συγκεκριμένη εποχή το κέντρο των επιστημών παραμένει η Αλεξάνδρεια και όταν αναφέρομαι στον όρο επιστήμη εννοώ κυρίως τα μαθηματικά, την ιατρική, την αστρονομία. Εν αντιθέσει, η φιλοσοφία κατά τη διάρκεια των ελληνιστικών χρόνων, αγαπητοί φίλοι, παραμένει στην Αθήνα. Το κέντρο της είναι η Αθήνα. Παρά τα αυτά, οι εισηγητές των φιλοσοφικών συστημάτων, οι ιδρυτές δηλαδή των νέων θεωριών στον χώρο της φιλοσοφίας, δεν κατάγονται από την Αθήνα. Για παράδειγμα, ο Αρκεσίλαος, ο οποίος, όπως είχαμε αναφέρει στην προηγούμενη εκπομπή, είναι ο εισηγητής του ακραίου σκεπτικισμού, σχολάρχης της Ακαδημίας Αθηνών του Πλάτωνος και ο ιδρυτής του σκεπτικισμού. Ο Αρκεσίλαος είναι από την Πιτάνη, ο Αρκεσίλαος ο Πιτανεύς. Για παράδειγμα, ο Ζήνων, ο Κιτιεύς, ο εισηγητής, ο ιδρυτής της ποικίλης στοάς στην Αθήνα, του στοικισμού, κατάγεται από το Πίτιον της Κύπρου. Ο Καρνεάδης, σημαντικός ρήτορας, εισηγητής, εξαιρετικό θα λέγαμε σήμερα στέλεχος όλης της σκεπτικιστικής φιλοσοφίας, από την Κυρίνη της Αφρικής. Έτσι λοιπόν, ως γνήσιο τέκνο των ελληνιστικών χρόνων, ο Επίκουρος, και αυτός κατάγεται από τη Σάμο. Ο Επίκουρος δεν ήταν αριστοκράτης, δεν κατάγεται από μία μεγάλη οικογένεια. Ο πατέρας του ήταν κληρούχος. Όταν λέμε τη λέξη κληρούχος, μιλάμε δηλαδή για εκείνον τον άνθρωπο που κατέχει ένα μερίδιο γης και ταυτόχρονα μπορεί να διατηρεί τα πολιτικά του δικαιώματα. Ο Επίκουρος από πολύ μικρή ηλικία αρέσκεται στο φιλοσοφικό λόγο, του αρέσει να σκέπτεται και κυρίως ήταν μια φύση που αγαπούσε τη σχέση του με τους ανθρώπους, τη φιλία, την επικοινωνία, την κοινωνικότητα και αυτό στην εξιστόρηση της ζωής του και των φιλοσοφικών του θέσεων θεωρώ ότι έπαιξε σημαντικό ρόλο. Στα 18 του χρόνια βρίσκεται στην Αθήνα υπηρετώντας τη στρατιωτική του θητεία. Αργότερα επιστρέφει στη Σάμο όταν οι άπικοι των Αθηνών εκδιώκονται στη Μικρά Ασία και λίγο αργότερα, το 311 περίπου, ιδρύει την πρώτη του σχολή στη Μυτιλήνη και αργότερα στην Αθήνα. Η σχολή του είναι ιδιότυπη, είναι ιδιόμορφη του Επίκουρου. Μάλιστα, σύγχρονοι μελετητές, ιστορικοί και αναλυτές της ζωής του Επίκουρου θεωρούν ότι το σπίτι, μπορούμε να πούμε, στον κήπο μάλιστα, γιατί οι μαθητές του Επίκουρου ονομάστηκαν οι αποκήπου, από τον κήπο δηλαδή του Επίκουρου, προέρχεται σε πρωτόλια μορφή η έννοια του κοινοβίου, της κοινοβιακής ζωής. Θα μπορούσαμε να ορίσουμε τον κήπο του Επίκουρου, το σπίτι του με λίγα λόγια, που μαζευόντουσαν πολλοί άνθρωποι ως έναν πνευματικό ρεφενέ θα μπορούσαμε να πούμε. Κάθε άνθρωπος έφερνε τις ιδέες του, τη γνώμη του, τον τρόπο του που έβλεπε τη ζωή και προσπαθούσε συνδιαλεγόμενος με το συνομιλητή του να βρει το νόημα, το μυστικό της ζωής. Ο Επίκουρος είναι σημαντικό να τονίσω ότι ήταν φιλάσθενος. Δεν ήταν μια ασθενική φύση ανθρώπου. Είχε πολλά προβλήματα με το σώμα του και όλη του τη ζωή είχε πολλούς πόνους, φυσικούς, σωματικούς πόνους. Οι πηγές της ζωής του Επίκουρου δεν είναι πολλές. Κυρίως είναι από το Διογέννη το Λαέρτιο, το συγγραφέα, που μέσα από τη σειρά το βιβλίο του, τους βίους των φιλοσόφων, μας λέει πολλές λεπτομέρειες για τη ζωή του Επίκουρου. Ας έρθουμε λοιπόν σιγά σιγά στον κεντρικό πυρήνα της επικούριας φιλοσοφίας. Αρχικώς θα ήταν χρήσιμο να πω πως κατά τη γνώμη μου, και δεν είναι μονάχα η γνώμη μου, θεωρώ ότι πολλοί μελετητές και αναλυτές της επικούριας φιλοσοφίας συμφωνούν ότι είναι μια αρκετά παρεξηγημένη φιλοσοφία.
ταυτίζεται κυρίως με τον ειδονισμό. Ο ειδονισμός στον χώρο της φιλοσοφίας, ο ακραίος, ξεκινά με τον αρίστιπο τον Κυρηναίο. Είναι μια άλλη θεώρηση μιας άμετρης, άκρητης πλέον ευχαρίστησης και ειδονής του ανθρώπου που αναζητά απλώς την ευχαρίστηση. Όσο περισσότερη λοιπόν κατά τον αρίστιπο τον Κυρηναίο ήταν η ευχαρίστηση για τους ανθρώπους, τόσο καλύτερα θα είναι για τους ίδιους τους ανθρώπους. Οπότε ο σκοπός του ανθρώπου είναι να διαλέγει αυτό που τον ευχαριστεί περισσότερο, αυτό που του προσφέρει περισσότερη ειδονή. Έτσι θα λέγαμε ότι το αγαθόν, όπως για τον Πλάτωνα, είναι μια υπέρτατη, υπερκείμενη ιδέα που κοίται στο χώρο του επέκεινα, στον ουράνιο θόλο της εποπτείας ενός παντεπόπτη, θα λέγαμε, Θεού. Ο ειδονισμός λέει ότι, ξέρετε κάτι, το αγαθόν είναι στην ευχαρίστηση. Ο Επίκουρος όμως δεν λέει αυτό. Σύντομα θα σας πω, θα αναλύσω τι λέει. Ακριβώς το κεντρικό θέμα της επικούραιης φιλοσοφίας είναι ο φόβος του ανθρώπου για το θάνατο, η αγωνία του ανθρώπου για το θάνατο και όλη η φοβική κατάσταση του ανθρώπου για τα φυσικά φαινόμενα που θεωρούσαν οι άνθρωποι εκείνης της εποχής ότι προκαλούνται από τη δυσμένεια των θεών. Έχουμε λοιπόν αγωνία, φόβο, θεοί. Αυτό μέσα στην ψυχή του Επίκουρου τον οδηγεί στο εξής συμπέρασμα, ότι ο άνθρωπος, πιστεύοντας πλέον σε μία υπερκείμενη δύναμη η οποία ελέγχει τη μοίρα των ανθρώπων, ο Επίκουρος επουδενή δεν ήταν δετερμινιστής, δεν ήταν αιτιοκράτης, δεν έχει καμία σχέση με τη στοική φιλοσοφία και γι' αυτό το λόγο οι στοικοί τον καθίβρισαν, τον κατηγορούσαν. Η λίβελος που έχει πέσει πάνω στον Επίκουρο κυρίως οφείλεται από τις πηγές των στοικών φιλοσόφων. Τι λέει λοιπόν ο Επίκουρος? Πώς θα βρω έναν τρόπο τον άνθρωπο πια που, όπως έχω προαναφέρει αγαπητοί φίλοι προηγουμένως, που ακριβώς ταλανίζεται, βασανίζεται από τον άχθο της ζωής, το φόβο, τη φτώχεια, τη μιζέρια, δεν έχει χρήματα, φοβάται για τη ζωή του, για τα αγαπημένα του πρόσωπα, για την οικογένειά του. Κάποιος ξένος θα μπορούσε οποιαδήποτε στιγμή να το τι μπορώ να κάνω για να τον απαλλάξω. Τι κάνει λοιπόν? Βασίζεται στην θεωρία του Δημόκριτου και του Λεύκηπου για τα άτομα. Τι λέει λοιπόν για τα άτομα? Ο Επίκουρος λέει, ας μπούμε λίγο στην επιστημολογία του, στη γνωσιολογία, στην οντολογία του Επίκουρου. Ο Επίκουρος, περιγράφοντας τη γέννηση του σύμπαντος, εισηγείται με έναν διαφοροποιημένο τρόπο την αρχή του Δημόκριτου, την ατομοκρατία. Κατά τον Επίκουρο λοιπόν, η πραγματικότητα καθορίζεται από δύο διαφορετικά στοιχεία. Τα άτομα, που είναι η αιτία της γέννησης της ύλης, και το κενόν, που είναι η υπόσταση, ο χώρος εκείνος που φιλοξενεί τα άτομα. Προσέξτε τώρα το πολύ ενδιαφέρον στοιχείο αυτής της φανταστικής αφήγησης του Επίκουρου, που έστω μέσα από τη φαντασία η λογική μας μπορεί να οδηγηθεί σε πολύ όμορφα μονοπάτια κατά τη γνώμη μου. Ο Επίκουρος, περιγράφοντας την κοσμοποιία του σύμπαντος, δηλαδή την κοσμογονική πηγή του σύμπαντος της αρχής, τι λέει? Τα άτομα αυτά λοιπόν είχαν βάρος. Εξαιτίας του βάρους τους κινούνται με μία κίνηση από πάνω προς τα κάτω, από πάνω προς τα κάτω. Ο Επίκουρος παρατηρεί ότι αυτή η κίνηση δεν είναι ευθεία, αλλά κατά διαστήματα, αυθαιρέτως, απροσδιόριστα, παρεκκλίνουν εκ της πορείας τους και συγκρούονται. Δεν είναι ευθεία, προσέξτε. Η γέννηση της ζωής ξεκινά από μία παρέκκληση. Προσέξτε και αναζητήστε τις ομοιότητες με θρύλους παραδόσεις, λαών, που θα το βρούμε μπροστά μας και πίσω μας ιστορικά. Η παρέκκληση σε αυτή δημιουργεί σύγκρουση. Η σύγκρουση σε αυτή των ατόμων δημιουργεί περιδίνηση, στροβιλισμούς. Από την περιδίνηση αυτή δημιουργούνται τα υλικά σύμπαντα, οι υλικοί κόσμοι, οι συμπαντικοί κόσμοι. Το κενό που υπάρχει, όπως είπα προηγουμένως, γύρω από τα άτομα και τα φιλοξενεί, τα κρατά κατά μία έννοια, ο Επίκουρος το αναφέρει με μία πολύ όμορφη φράση ως αναφή φύση, η αναφής
φύσης. Δηλαδή, η φύση εκείνη που δεν είναι αντικείμενο της αφής. Δεν μπορώ να την πιάσω. Υφίσταται χωρίς να είναι απτή, αναφής φύση. Στον κόσμο αυτό του κενού κατοικούν οι θεοί, στο μετακόσμιον. Άρα έχουμε τα άτομα που δημιουργούν τη ζωή, προσέξτε, από παρέκκληση, από ένα δηλαδή κοσμικό λάθος, από μία παρακοή των ατόμων εντός εισαγωγικών, γεννιέται το κοσμικό σύμπαν. Ο Επίκουρος λοιπόν πιστεύει, εφαρμόζοντας δηλαδή ακόμα και στους θεούς στους οποίους αναφέρεται την αρχή του ειδονισμού, της ευχαρίστησης, πως οι θεοί δεν ανακατεύονται με τους ανθρώπους. Και ο λόγος είναι γιατί στο μετακόσμιον, εκεί που βρίσκονται, είναι στην απόλυτη ευδαιμονία, στην απόλυτη αταραξία, στην απόλυτη γαλήνη. Γι' αυτό το λόγο, γιατί να απασχολούνται με τα προβλήματα των παρεκκλήσεων ενός κόσμου που έχει γεννηθεί μέσα ακριβώς από τη σύγκρουση και την περιδίνηση. Έτσι λοιπόν για την επικούρια φιλοσοφία δεν υπάρχει θεία πρόνοια. Δεν υπάρχουν οι θεοί, αν και υπάρχουν, γιατί θεωρώ ότι ο Επίκουρος μέσα του είχε το φόβο, δεν ανακατεύονται με εμάς, δεν τους απασχολούν, δεν είναι η δουλειά τους. Χαίρονται, αγαλιάζουν από την ευδαιμονική τους κατάσταση στο μετακόσμιο. Είναι προφυλαγμένοι, γιατί να ασχοληθούν με εμάς. Άρα λοιπόν ο άνθρωπος, εφόσον πιστεύει ότι η ψυχή είναι ύλη, αυτός είναι ο περίφημος υλισμός για τον οποίο κατηγορείται ο Επίκουρος, και να μου επιτρέψετε την παρένθεση να πω ότι όταν μιλάμε για την έννοια του υλισμού, δεν μιλάμε απλά για κάποιον άνθρωπο που επιθυμεί τα χρήματα. Ο υλισμός στον χώρο της φιλοσοφίας σημαίνει ότι η πρωταρχή κάθε πράγματος, της ζωής, των ιδεών, των όντων, ανάγεται στην ύλη. Ανάγεται σε υλική κατάσταση, σε ύλη. Αυτός είναι ο υλισμός. Ο Επίκουρος λοιπόν είναι υλιστής. Επιχειρώντας λοιπόν να προφυλάξει τον άνθρωπο, να του πάρει το φόβο με λίγα λόγια, να τον καθησυχάσει από την αγωνία του, μήπως πεθάνει αύριο ή μήπως οι θεοί δυσφορούν μαζί του, εκνευρίζονται και του στείλουν ένα κεραυνό και του κάψουν το σπίτι του, λέει, ξέρετε κάτι, δεν υπάρχει τίποτα, υπάρχουν τα άτομα. Όταν πεθάνουμε, η ψυχή και αυτή αποτελείται από άτομα. Θα διαλυθεί. Εφόσον θα διαλυθεί η ψυχή και δεν θα μπορούμε να αισθανθούμε τίποτα, ποιος ο λόγος να φοβόμαστε? Δεν υπάρχει λόγος να φοβόμαστε, εφόσον η αίσθηση πια δεν συνοδεύει το θάνατο. Αυτό το σύνολο των σκέψεων, όσο συνοπτικά μπορούσα να σας περιγράψω, είναι η αρχή της γνωσιολογίας, της οντολογίας, της επικούριας οντολογίας. Στην ηθική του Επίκουρου, κλείνοντας, ο Επίκουρος, στην ουσία, η ειδονή του Επίκουρου, με κεφαλαία γράμματο, είναι η αποφυγή του άλγους. Ο Επίκουρος χαίρεται όταν ο άνθρωπος δεν πονά, δεν υποφέρει. Μάλιστα, εφόσον ακόμα κατηγορείται ως άθεος, υλιστής, ειδονιστής, είναι ένας φιλόσοφος που είπε το εξής, ότι ακόμα και αν ο φιλόσοφος βρεθεί στο μαρτύριο του τροχού, ποτέ δεν πρέπει να χάνει τη γαλήνη του, κυρίες και κύριοι. Είναι πολύ ιδιαίτερη φράση από έναν άνθρωπο ο οποίος δηλώνει υλιστής. Αυτή θα λέγαμε η φιλοσοφική μακροθυμία. Τι συμβολεύει λοιπόν ο Επίκουρος, αγαπητοί φίλοι, τους ανθρώπους? Λέει, ξέρετε κάτι, μην ανακατεύεστε με τα κοινά, μην ανακατεύεστε με την πολιτική, μην μπλέκεστε σε πολλές θεωρίες, μην σας νοιάζει και πολύ η επιστήμη, γι' αυτό ήταν ράθιμοι, τεμπέληδες οι Επικούριοι, δεν βοήθησαν καθόλου την επιστήμη, δεν τους ένοιαζε ούτε η φάση του φεγγαριού, ούτε ο ήλιος ανατέλει, φτάνει να κάνει τη δουλειά του. Μην ανακατεύεστε, μην προχωράτε σε πράγματα, γιατί όσο μπαίνετε μες στην κοινωνία, όσο αναμειγνύεστε με την πολιτική, όσο θα μπορείτε να αποκτήσετε δόξα, αυτό ταυτοχρόνως σας δίνει άγχος, κίνδυνο για τη ζωή σας, προβλήματα, αγωνία. Έτσι λοιπόν αποτυπώνει την πολύ γνωστή φράση «λάθε βιό σας». Να περάσετε απαρατήρητοι από τη ζωή. Γιατί μόνο αν περάσετε απαρατήρητοι από τη ζωή θα γίνετε μέρος του κοσμικού όλου, θα μείνετε ατάραχοι, άφοβοι, θα διώξετε κάθε αγωνία για το θάνατο και τις υπερκείμενες δυνάμεις και θα μπορέσετε
με τους φίλους σας που θα αγαπάτε, με την οικογένειά σας, να ζήσετε μια ήρεμη ζωή. Τέλος, το τελευταίο κομμάτι της ηθικής του Επίκουρου και της πρακτικής φιλοσοφίας, γιατί ο επικουρισμός, όπως έχω πει πολλές φορές, είναι μια πρακτική φιλοσοφία, όπως και ο στοικισμός, όπως και ο σκεπτικισμός. Για το θέμα των ειδονών καλλιεργεί μια μετριοπαθή στάση. Μας λέει λοιπόν ότι πια δεν είναι η ποσότητα της ειδονής, και όταν λέω τη λέξη ειδονή ομιλώ για την ευχαρίστηση που μας υποτάσσει να ακολουθήσουμε το ίδιο μας το σώμα. Γι' αυτό ο Επίκουρος είναι νατουραλιστής, φυσιοκράτης. Δηλαδή, εάν πεινώ, εφόσον το σώμα μου το ζητάει και ακολουθώ το σώμα μου, πρέπει να το κάνω. Αυτό θα μου δώσει ευχαρίστηση. Λέει λοιπόν ο Επίκουρος ότι ακριβώς υπάρχουν δύο ειδονές. Η κατακίνηση ειδονές και οι καταστηματικές ειδονές, εκ των οποίων οι δεύτερες είναι αυτές που πρέπει να προτιμούμε. Η κατακίνηση ειδονές, το παράδειγμα της πείνας, είναι ότι η στέρηση μου δημιουργεί πείνα. Η πείνα αυτή με αναγκάζει να τρώω. Όσο τρώω επιταχύνεται, εντείνεται μέσα μου η βουλητική κατάσταση και θέλω να φάω πιο πολύ. Αυτό είναι η κατακίνηση ειδονή. Εν αντιθέσει, όταν χορτάσω, βρίσκομαι σε μια κατάσταση ισορροπίας, σε μια κατάσταση γαλήνης. Αυτή την κατάσταση ευχαρίστησης, αυτή την κατάσταση ισορροπίας, ο Επίκουρος την ονομάζει ειδονή. Αυτή είναι η επικούρια ειδονή. Ανακεφαλαίωση, κλείνοντας, και τελικό συμπέρασμα. Η φιλοσοφία του Επίκουρου δεν είναι η σπουδαιότερη φιλοσοφία που έχει καταγραφεί στα τευτέρια των φιλοσόφων. Όμως, είναι μια καταπραγματική, αναλγητική, επικοδομητική και μια φιλική φιλοσοφία προς τον αναξιοπαθούντα, τον κατατρεγμένο, τον πεινασμένο, τον φοβισμένο άνθρωπο, ο οποίος φοβάται ακόμα και να κοιτάξει το Θεό, κυρίες και κύριοι. Γιατί πιστεύει ότι ακριβώς η φύση του είναι τέτοια που θα προκαλέσει τη δυσμένεια των θεών. Έτσι ο Επίκουρος προσπαθεί και τον φόβο και τη δυσιδαιμονία και την προκατάληψη να την απαλείψει από τα πνεύματα των ανθρώπων, επιχειρώντας τα δύσκολα και ταραγμένα χρόνια της ελληνιστικής περίοδου να τα κάνει όσο το δυνατόν απαλότερα, να τους δώσει ησυχία, ευδαιμονία και γαλήνη.